κοινωνιολογίας δεν είναι αρεστό στις συντηρητικές δυνάμεις αυτού του τόπου. Γι' αυτό με κάθε τρόπο ευθύ ή πλάγιο προσπαθούν να μειώσουν το μάθημα. Εκεί πιστεύω εντάσσονται και τα τελευταία γεγονότα, τα τελευταία μασκαραλίκια γύρω από το μάθημα της κοινωνιολογίας. Μας μιλήσουν αμφότεροι για τον κλάδο τους και τα μαθήματά τους και τις προβληματικές που παρουσιάζει η κοινωνιολογία και η φιλοσοφία στα σχολεία της μέσης παιδείας και στο τέλος τις προοπτικές και τις προτάσεις που έχουν να δώσουν για την καλύτερη διεξαγωγή του μαθήματος και της κοινωνιολογίας και της φιλοσοφίας. Καλά, πιστεύω ότι κάτι καλό θα διάλεξε, αλλά τι είναι αυτό το πράγμα? Ούτε ιατρική είναι, ούτε δικηγόρος θα γίνεις, ούτε πολιτικός μηχανικός θα γίνεις. Δεν διαλύεις κανένα σωστό επάγγελμα, εν πάση περιπτώσει. Δεν μπορείς, κοινό πήγε δεν μπορείς ούτε καν τη λέξη να προφέρει. Έτσι λέω, μητέρα, εντάξει, θα σπουδάσω πρώτα νομική και για να πάρω το πτυχίο, ένα αξιοπρεπές πτυχίο, και μετά θα δοκιμάσω την τύχη μου στην κοινωνία στην Ελλάδα για την κοινωνιολογία. Αλλά επειδή είχε γίνει είδηση τους όρους. Τι είναι λοιπόν η κοινωνιολογία, κύριε Φιλιππίδη? Τότε και εγώ έψαχνα. Διότι η κοινωνιολογία είναι η πιο ευρύτερη επιστήμη. Αν θέλετε, έχει πάρει τη θέση που είχε παλιά η φιλοσοφία ή η θεολογία. Δηλαδή μια πανεπιστήμη. Γιατί σήμερα έχουμε κοινωνιολογία αθλητισμού, κοινωνιολογία η οποία να μην έχει παράλληλα και ένα κοινωνιολογικό τμήμα. Παρίσταται η ανάγκη έντονη να σπουδάσουμε την παθογένεση των κοινωνικών προβλημάτων. Έτσι δεν είναι? Κοινωνιολογία του μάρκετινγκ. Οικονομίας. Τα σούπερ μάρκετ έχουν τον κοινωνιολόγο τους. Ναι. Αυτό ανήκει στην πρακτική, την εμπειρική κοινωνιολογία που κάνει έρευνα της αγοράς. Όπου εκεί συμπίπτουν οικονομία, ψυχολογία, κοινωνιολογία. Να χτίσουμε πλέον τον όρο ότι οι κοινωνικές επιστήμες είναι όλες αυτές οι επιστήμες, ας τις πούμε, νομική, οικονομία, κοινωνιολογία και ψυχολογία. Αυτές λοιπόν οι 4 κοινωνικές επιστήμες αφορούν τον άνθρωπο, εξετάζουν τον άνθρωπο μέσα στην κοινωνική ζωή με τους άλλους ανθρώπους και το περιβάλλον και ποια προβλήματα δημιουργούνται από αυτές τις σχέσεις. Δηλαδή είναι επιστήμες των κοινωνικών σχέσεων και δομών. Εάν, κύριε Φιλιππίδη, έχω ένα προσωπικό πρόβλημα και είναι ένα πρόβλημα που αφορά μόνο εμένα, αυτό είναι αντικείμενο της κοινωνιολογίας? Ή μήπως αρχίζει με την πρόβλημα πολλών ανθρώπων, μαζών, λαών? Του ενός το πρόβλημα σωστό. Δεν είναι αντικείμενο. Δεν είναι καν ορατό, ας το πούμε έτσι, από το μικροσκόπιο της επιστήμης. Όσο μικρό και είναι αυτό το μικροσκόπιο, υπάρχουν κάποια πλαίσια. Το ίδιο κοινωνικό, το ότι μας συμβαίνει ατομικά δεν είναι και κοινωνικό γεγονός. Πρέπει να είναι κάτι που βγαίνει οπωσδήποτε στο κοινωνικό πεδίο, προς τα έξω. Και απασχολεί από 2 άτομα το πρόβλημα αυτό, τότε πλέον έχουμε αντικείμενο κοινωνιολογικής. Και γι' αυτό ακριβώς περισσότερο μιλάμε για κοινωνικά φαινόμενα, που είναι και πιο ουδέτερος όρος, και κυρίως αφορά τα θέματα, όλα τα θέματα, είτε προβλήματα είναι αυτά, είτε πλεονεκτήματα, είτε καταστάσεις, σχέσεις, οτιδήποτε, δομές. Ο Αριστοτέλης μας λέει αρχή σοφίας ονομάτων επίσκεψη, ορίσατε μας, δώστε μας τον ορισμό σαν δάσκαλος, γιατί εδώ κάνουμε και μάθημα αυτή τη στιγμή, ένα δημόσιο μάθημα. Τι είναι λοιπόν, ποιον ορισμό δίνουμε για την κοινωνιολογία? Ότι είναι η επιστήμη εκείνη η οποία εξετάζει τις κοινωνικές σχέσεις του ανθρώπου. Των ανθρώπων. Ή των ανθρώπων ακόμα καλύτερα, για να δώσουμε το γενικό χαρακτήρα της επιστήμης. Ρούκαλη, κύριε Ρούκαλη, το ίδιο ερώτημα και σε εσάς. Δώστε μας ένα γενικό και βέβαια ίσως και πειραματικό ορισμό της φιλοσοφίας. Αναφερθήκατε στον Σταγυρίτη, τον μεγάλο φιλόσοφο Αριστοτέλη. Πρέπει να συμπληρώσω ότι έλεγε επίσης ότι ο άνθρωπος του ιδένε ωραίγεται. Έχει μια διάθεση να θαυμάζει και να απορεί και να γνωρίζει. Και να γνωρίζει. Πολύ βασικό. Η σοφία είναι, όπως το λέει και η λέξη, η γνώση του είναι η γνώση του αιωνίου. Ο Αριστοτέλης έλεγε είναι η έρευνα της αιτίας και των αρχών των πραγμάτων. Ο καθένας θα μπορούσε, σκεπτόμενος άνθρωπος, να δώσει έναν ορισμό στο τι είναι φιλοσοφία. Εγώ θα ήθελα να καταλήξω ότι η φιλοσοφία είναι η συγκεκριμένη εκείνη διανοητική, καλό και ωραίο. Με τα αντίστοιχα ασχολούνται η γνωσιολογία ή διαμορφώσουμε τον χώρο γύρω από τον οποίο ζει και τρέφεται η φιλοσοφία. Στην γνωσιολογία, η οποία είναι και το δυσκολότερο από τα 3 θέματα, επειδή συν της άλλης
αυτοεπιχειρεί και μια ανατομία στον εαυτό της. Ξαναβάζει το πρόβλημα από την αρχή. Είναι ό,τι πιο δύσκολο μπορεί να γίνει σε μια επιστήμη. Δηλαδή πάω στις ρίζες των πραγμάτων. Βεβαίως. Των φαινομένων και των νοουμένων. Είναι μεταξύ άλλων η ψυχολογία. Και πιο απλά, κύριε Ρούκα, πάνω απ' όλα. Όλες, λέει, επιστήμες στο Μεσαίωνα, ξέρετε, ήταν υπερέτριες της θεολογίας. Τώρα βέβαια έχουμε περάσει το περιθώριο, αλλά τέλος πάντων αντιστεκόμαστε. Λοιπόν, κύριε Φιλιππίδη, είπαμε λοιπόν για το σκοπό της κοινωνιολογίας, έτσι, μαζί με τον ορισμό περίπου. Πώς βλέπει η κοινωνιολογία την κοινωνία, την εξελισσόμενη, αυτό το εξελισσόμενο κύτταρο που λέγεται κοινωνία, πώς το βλέπει? Η διαρρύθμιση δεν θεωρείται αυτονόητη και αυτό είναι το κοινό σημείο με όλες τις επιστήμες βασικά. Τις ανθρωπιστικές επιστήμες, γιατί η ιατρική ασχολείται με το ανθρώπινο σώμα, το οποίο είναι δεδομένο, οι δομές του ανθρωπίνου σώματος, λειτουργίες, όλα αυτές είναι δεδομένες. Οι ανθρωπιστικές επιστήμες έχουν το χαρακτηριστικό ότι επειδή ακριβώς ο άνθρωπος είναι και ο παρατηρητής, το οποίο ζει. Δεν ψυχολογία του βάθους. Γνώσεις. Ναι, δεν μπορούμε να βγούμε δηλαδή ούτε από το περιβάλλον μας, ούτε από την ανθρώπινη υπόσταση. Είναι πειραματική επιστήμη, δηλαδή με την έννοια ότι θέλει το πείραμα για να προχωρήσει στην απόδειξη κοινωνιολογία. Θέλει έρευνα για να στηριχτεί πάνω και να βγάλει τη θεωρία και την επιστημονική απόφαση. Τώρα θέσατε ένα μεγάλο πρόβλημα, λιγότερες δυνατότητες να το αποδείξουν από την κοινωνιολογία. Αλλά το κοινό μας χαρακτηριστικό όλων των επιστημών είναι ότι ξεκινάνε τουλάχιστον από την παρατήρηση. Για να έχουμε ένα κοινό επίπεδο, ότι όλες οι επιστήμες θεωρούν ανοιχτά όλα τα θέματα και προσπαθούν, ξεκινώντας από την παρατήρηση, να αρχίσουν ξετυλίσσοντας την νοητική διαδικασία του ανθρώπου. Αυτή την υπόθεση να την κάνουμε απόφαση επιστημονική. Η υπόθεση αφορά και την παρατήρηση πάλι. Είναι θέμα σχέση παρατήρησης και πειράματος. Έχουμε σαν βάση την παρατήρηση, που είναι η στοιχειώδης, ας το πούμε, εμπειρική βάση της επιστήμης. Και μετά, όσες επιστήμες μπορούν να απομονώσουν το αντικείμενό τους, ένα μέρος του προβλήματος, μπορούν αυτές να προχωρήσουν και στο πείραμα. Θέλω να πω σε facts, σε ντοκουμέντα, για να προχωρήσει να μας πει ότι αυτό είναι παθογένεση, αυτό είναι παθολογικό στοιχείο και αυτό δεν είναι. Η δυσκολία της κοινωνιολογίας είναι ότι δεν μπορεί να βάλει σε μια γυάλα μέσα όλη την κοινωνία και να βγει ο κοινωνιολόγος απ' έξω και να πει: παρατηρώ τα ψάρια πώς συμπεριφέρονται μεταξύ τους μέσα στη γυάλα. Μόνο τότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι η κοινωνιολογία μπορεί να κάνει πειράματα για όλα τα θέματα. Εκείνο που προσπαθεί και το άλλο το εμπειρικό, στο επίπεδο της εμπειρικής κοινωνιολογίας προσπαθούμε να κόψουμε, να απομονώσουμε ορισμένα προβλήματα, όπως ο γιατρός μέσα στο ανθρώπινο σώμα προσπαθεί να απομονώσει το σημείο που πάσχει. Λέμε στατιστικές, Ακριβώς. το ναι, το όχι, Μάλιστα. το παρακάτω, το ενδιάμεσο, όλα αυτά. Παίζουν ρόλο τα ερωτηματολόγια στην κοινωνιολογία? Ακριβώς, είναι μια προσπάθεια της κοινωνιολογίας να απομονώσει ένα ορισμένο κομμάτι της κοινωνίας, την αγορά, είτε την αγορά την οικονομική είτε την πολιτική αγορά των ιδεών, είτε την ακροαματική αγορά, η ακροαματικότητα των σταθμών, παραδείγματος χάρη. Αυτή λοιπόν η έρευνα της αγοράς απομονώνει. Υπάρχουν σήμερα και με τη βοήθεια της στατιστικής, μπορεί κανείς να βρει αντιπροσωπευτικές μονάδες, μπορεί με 2.000 άτομα παραδείγματος χάρη να γίνει στατιστική έρευνα της ακροαματικότητας των μέσων μαζικής επικοινωνίας στην Ελλάδα, τηλεόραση, ραδιοφώνου, με 2.000 άτομα σε όλη την Ελλάδα παραδείγματος. Αντιπροσωπευτική. Αλλά θεωρείται αυτό το δείγμα είναι αντιπροσωπευτικό. Τώρα είναι θέμα μεθοδολογίας και σε αυτό η κοινωνιολογία. Εδώ έχουμε φτάσει αποτέλεσμα των εκλογών. Πρωτού ανακοινωθούν τα επίσημα αποτέλεσματα. Έχει φτάσει η απόκλιση, έχει φτάσει σε πολύ ελάχιστα, σε 0,... Εγώ πιστεύω ότι βγάζει ο μεθοδολογικός μηχανισμός της κοινωνιολογίας, βγάζει αλήθειες. Το θέμα είναι η προπαγάνδα μετά πώς χρησιμοποιεί και πώς διαστρέφει αυτές τις αλήθειες. Δηλαδή θέλω να πω ότι μεθοδολογικά μπορούμε να βγάλουμε τι θα ψηφίσει ο Έλληνας και τι θα ψηφίσει, τι θέλει και τι δεν θέλει. Ωραία. Ευχαριστώ κύριε. Θα είπατε και θα προχωρήσουμε πάλι με εσάς, αφού περάσω στον κύριο Ρούκαλη και τον ρωτήσω. Είναι πειραματική επιστήμη η φιλοσοφία? Χρησιμοποιεί πείραμα, χρησιμοποιεί πράξη, χρησιμοποιεί εμπειρικές καταστάσεις η φιλοσοφία, ή είναι μόνο μια θεωρητική ανατένιση και ένας θαυμασμός του αιωνίου και του μεταφυσικού και του υπερπέραν? Έχει την άχαρη εκείνη επιπλέον εμπειρία ότι οι απόψεις του δεν έχουν γενική αποδοχή. Δεν είναι όπως παραδείγματος χάρη στις θετικές επιστήμες οι γνώσεις ή τα συμπεράσματα των ερευνών σε μια θέση τούβλων τα οποία στιβάζονται και δημιουργούν ένα οικοδόμημα καλό ή κακό. Στη φιλοσοφία ο καθένα άχαρη προσπάθεια. Δεν έχει το συγκεκριμένο εκείνο αντικείμενο
το ένα και ένα κάνουν δύο. Μπράβο. Δεν Ναι, υπάρχει, δεν υπάρχει. ο καρτεσιανός λογισμός. Κανείς να παραπονιέται ούτε να είναι περήφανος, εφόσον ασχολείται, έχει τις δικές της χαρές. Σου υπόσχεται πολλά, δεν σου δίνει τίποτα, σου ανοίγει καινούριους προβληματισμούς και πάλι από την αρχή. Είναι η χαρά του να γκρεμίζεις, να βρίσκεις και να ξαναρχίζεις από την αρχή. Αυτό τώρα το υποκειμενικό, η κριτική σκέψη για να πάει μπροστά, η επιστήμη και ο μαθηματικός λογισμός και η κριτική μας απέναντι σε πρόσωπα, πράγματα, καταστάσεις. Η κριτική σκέψη, όπως θα έλεγε ο Παπανούτσος, είναι απαραίτητη για την πορεία της ανθρώπινης ζωής. Η έρευνα, κύριε Μουστάκη, για τη φύση των πραγμάτων απαιτεί μια μεθοδολογία. Θέσεις που δεν έχει απόψεις. Έχει ελπίδα να δει το φως του. Έτσι. Να δει το δικό του το συνειδέμε. Μήπως στα σχολιά μας καλλιεργούμε ρομποτάκια αποστηθήσεως κατεβατών ολοκλήρων και όχι παιδιά με κριτική σκέψη για να φτάσουμε στις πρακτικές εφαρμογές της μη φιλοσοφίας, της αφιλοσόφητης ζωής. Ήδη σε άλλες στις διάφορες βιομηχανίες, έρευνες, πρέπει να είναι τόσο πολύ εξειδικευμένοι ώστε ο προσωπάρχης, καθηγητής πανεπιστημίου μιας μεγάλης βιομηχανίας, να εξετάζοντάς τον να μην ξέρει τόσα πολλά όσο ο διδάκτορας αυτής της συγκεκριμένης επιστήμης. Καλά στην Ελλάδα, κύριε Ρούκαλη. Πρέπει να υπάρχει τόσο μεγάλη εξειδίκευση, αλλά αυτό επειδή ο άνθρωπος δεν είναι αιώνιος. Η προχειρότητα, η ανευθυνολογία, η έλλειψη κριτικής σκέψεως και στάσεως μαστίζουν την ελληνική παιδεία. Τι λέτε, κύριε Φιλιππίδη? Δυστυχώς έχετε δίκιο, κύριε Μουστάκη, και μάλιστα τα χρόνια τα δικά μας κάπου ήταν μια, ας το πούμε έτσι, ένα διάλειμμα κάποιας υποφαρτής κατάστασης. Για ποια δεκαετία μιλάτε? Του 60. Μάλιστα. Τότε υπήρχε μια διάθεση ανωδικότητα στην ελληνική κοινωνία σε όλους τους τομείς. Κάπου η παιδεία υπήρξε το μεγάλο θύμα αυτής της ασυνέχειας της ελληνικής κοινωνίας και των περιπετειών. Ήρθε και η Χούντα μετά και ήταν η χαριστική βολή στην προσπάθεια της Ελλάδας να γίνει μια εξυγχρονισμένη κοινωνία. Μετά άρχισαν τα εθνικά προβλήματα. Η Κύπρος όλη βαρύτητα μπήκε στο να αποτρέψουμε τον κίνδυνο ενός ελληνοτουρκικού πολέμου και να μπούμε στην ΕΟΚ. Αυτό ήταν τα δύο μεγάλα θέματα, οι προτεραιότητες. Και όλοι αυτοί έδωσαν ένα σπρώξιμο στη γενιά μας και όπως είπατε είμαστε καλότυχοι ότι ευμυρίσαμε να έχουμε τέτοιους δασκάλους στα ελεύθερα μαθήματα που έκαναν στο Αθήναιο, με επίκεντρο το Αθήναιο, θυμάστε, που πηγαίναμε όλοι εκεί και παρακολουθούσαμε. Κύριε Ρούκαλη, θα ήθελα να μας προβάλλετε ένα πρότυπο φιλοσόφου παιδαγωγού. Συμπίπτει η περίοδος που έζησε ο Ζόρεν Όμπι και εγώ να είναι η αρχή, πάλι περίοδος μιας παγκόσμιας κρίσης, αλλά στην αρχή της. Θέλω να πω, σήμερα έχουμε το τέλος ή μάλλον την καταστροφή. Όνομα βιβλίου εγγράφεται το Κομμουνιστικό Μανιφέστο. Το 1849 εξεδίδεται το κεφάλαιο. Τότε, το Κομμουνιστικό Μανιφέστο, έργο. Λοιπόν, σε αυτή την περίοδο μεγάλος φιλόσοφος... Κίρκεργαρντ εσείς. Όχι. Δεν το θέλετε, Κίρκεργαρντ. Και εγώ. Έτσι το λένε οι Δανείοι. Ο οποίος κοινωνιολογικά, πολιτικά. Και βέβαια, ένας τέτοιος άνθρωπος θα είχε σαν πρότυπά του ανθρώπους που δίδαξαν πώς πρέπει να είναι συμπεριφορά του ανθρώπου σε σχέση με τον συνάνθρωπό του, με τον εαυτό του. Και πήρε σαν παράδειγμα της ίδιας του της διδακτορικής διατριβής σαν μεγάλο πρότυπο δάσκαλο, μια και αναφέρομαι σήμερα εντελώς τιμητικά, τον μεγάλο δάσκαλο του Παπανούτσο, και αυτός το 1926 σε μικρή σχετικά ηλικία είχε γράψει στην Βίνγκη das religiöse Erleben, το θρησκευτικό βίωμα κατά τον Πλάτωνα. Το γυρνάμε που το γυρνάμε, εκεί πηγαίνουμε, κύριοι. Διότι, γιατί είναι μεγάλος δάσκαλος ο Σοκράτης? Κάνουμε τα πράγματα διαλεκτικά. Την εποχή αυτή της επανάληψης, της ζωής, φιλοσοφική διαλεκτική ανάλυση για να φτάσουμε στην προσωπικότητα, την προσωπικότητα τη συγκεκριμένη, την ηθική προσωπικότητα, η οποία μπορεί να αναλάβει τις ευθύνες του εαυτού και του περίγυρου στις πλάτες. Λοιπόν, έδειξε